Στην αρχή των χρόνων, πριν ακόμα ο κόσμος βγει στο φως, πριν ανθίσουν οι κάμποι και πριν γεμίσουν οι πλατείες τραγούδια, ένα μικρό πουλί ξυπνά πρώτο την άνοιξη. Ένα ειδόνι στέκεται πάνω στο πιο τρυφερό κλαδί της γης και αρχίζει να τραγουδά. Όχι μόνο για τα λουλούδια που ανθίζουν, όχι μόνο για τον ήλιο που επιστρέφει. Τραγουδά για τους ανθρώπους, για τα βήματα που σμίγουν στον κύκλο του χορού, για τα χέρια που ενώνονται, για τις μνήμες που περνούν από γενιά σε γενιά σαν τραγούδια έναο. Και τότε ανοίγει τα φτερά του και πετά. Πετά πάνω από κάμπους και βουνά, πάνω από πέτρινα χωριά και γαλάζιες θάλασσες. Σε κάθε τόπο που φτάνει, ακούει τον ίδιο παλμό. Ένα ρυθμό που γεννήθηκε από τη γη, από τον πόνο και από τη χαρά, από την ανάγκη του ανθρώπου να σταθεί πλάι στον άλλον και να πει την ιστορία του. Με ένα τραγούδι και με ένα χορό. Απόψε θα ακολουθήσουμε το πέταγμά του. Θα ταξιδέψουμε σε τόπους που συναντούν την άνοιξη. Σε τόπους όπου οι άνθρωποι συνδέονται με μια αόρατη κόκκινη κλωστή. Μια κλωστή μνήμης και παράδοσης. Αν για λίγο σωπάσουμε, ίσως ακούσουμε τα ειδόνι που μας καλεί να θυμηθούμε. Να θυμηθούμε ποιοι είμαστε, από πού ερχόμαστε. Να θυμηθούμε και να ξαναβρούμε τα υλικά της ψυχής. Της ψυχής ενός τόπου που συνεχίζει να ζει κάθε φορά που στείνεται ένας κυκλικός χορός.